δεύτερη τιμητική απονομή στον καπετάνιο Γιώργο Αρβανίτη, εκφράζοντας την ευγνωμοσύνη όλων των Αγιοπαρασκευουσίων για την πολύχρονη, επιτυχή και πολύπλευρη εισφορά του στο προκήρυγμα της Αγίας Παρασκευής. Παρακαλώ τον πατέρα Αντώνιο για την απονομή. Συνεχίζοντας, να πούμε και λίγα λόγια για τον καπετάν Γιώργη. Η Ένωσή μας απονέμει τη μυθική πλακέτα στο χωριανό μας καπετάνιο του νήσου Σάμος της Hellenic Seaways του ομίλου Άτικα, κύριο Γεώργιο Αρβανίτη, για την πολυετή προσφορά του στον χώρο της ναυτιλίας, την αφοσίωσή του στο καθήκον με πράξεις γενναιότητας, εκφράζοντας την ευγνωμοσύνη όλων των Αγιοπαρασκευουσίων για την πολύχρονη, επιτυχή συμβολή και πολύπλευρη συνεισφορά του στο προσκύνημα της Αγίας Παρασκευής. Όταν ξεκίνησε το πρώτο πλοίο να αποδίδει τιμές της ναυτιλιακής εταιρείας Χίου, ο καπετάν Γιώργης ξεκίνησε τη σταδιοδρομία του στην ακτοπλοεία με τον καπετάν Σταμάτη και ταυτόχρονα την ίδια χρονιά με τον ίσος Χίος απόδωσε τιμές στο προσκύνημα της Αγίας Παρασκευής που αγαπάει πολύ, δείχνοντας το σεβασμό και την ευλάβεια του, συμμετέχοντας στην τοπική παράδοση της θρησκευτικής μας εορτής, σκορπώντας μεγάλη συγκίνηση τόσο στους πιστούς όσο και στους επιβάτες των πλοίων. Συνέχισε με το Παναγία Ψαριανή, το Θεόφιλος της ΝΕΡ, το πλοίο Θεσσαλονίκη της ΑΟΣ Φέρειες, το καλοκαίρι εκείνο μάλιστα μαζί με το ναυαγοσωστικό 519 του λιμενικού σώματος με κυβερνήτη και εκείνον από την Αγία Παρασκευή Καστέλου, δημιούργησαν σκάφος αναψυχής που είχε αποπλέψει από τη Μυτιλήνη ακυβέρνητο λόγω μηχανικής βλάβης και παρασύρθηκε στα απέναντι μικρασιατικά παράλια, σώζοντας τους επιβαίνοντας και οδηγώντας το με ασφάλεια στο λιμάνι της Χίου. Εδώ θέλω να τονίσω ότι δεν υπάρχει ναυτιλιακή εταιρεία που δραστηριοποιήθηκε στο βορειοανατολικό Αιγαίο εδώ και 40 χρόνια περίπου που να μην έχει αποδώσει τιμή στο προσκύνημα. Η Blue Star Ferries, η Αϊνάφτης, η ναυτιλιακή εταιρεία Σιμιακάκης, τα σκάφη της γραμμής Τσεσμέ, των Ινουσών, των Ψαρών, η Μίνωα, η ΑΝΕΚ, τα πλοία του πολεμικού ναυτικού και κάθε χρόνο του λιμενικού σώματος. Φέτος μας έκανε την τιμή και η ναυτιλιακή εταιρεία Superfast που ενεργοποιείται στη γραμμή Πάτρα Ιταλίας και Κρήτης με τα πλοία Λευκά Όρη και Αριάδνη. Και αναφέρθηκα στο πλοίο Αριάδνη διότι όταν ήταν πλοίαρχος ο καπετάν Γιώργης περισυνέλεξε από τη θάλασσα και έσωσε 25 ναυαγούς. Την τελευταία περίπου δεκαετία είναι παρόν με το πλοίο νήσος Σάμος της Hellenic Seaways, δίνοντας λαμπρότητα και μεγαλοπρέπεια στο διήμερο παχιακό εορτασμό μνήμη Αγίας Παρασκευής, μνήμη Μικράς Ασίας. Από όλα αυτά όμως που σας είπα και αναφέρθηκα, τη μεγαλύτερη αξία έχουν τα παιδικά μας χρόνια. Μπορεί να ήταν δύσκολα, αλλά όλοι μαζί, μικροί και μεγάλοι, ζήσαμε σε μια αγκαλιά γεμάτη χαμόγελα. Οι εμπειρίες πολλές και αξέχαστες, βαθιά χαραγμένες στην καρδιά μας για πάντα. Επειδή ο καπετάν Γιώργης μιλήσαμε στο τηλέφωνο λόγω της κακοκαιρίας, βρίσκεται στη Μυτιλήνη και ήταν δύσκολο να εμπιστευτεί το πλοίο σε άλλον και η ετήσια επιθεώρηση, μάλλον επισκευή θα γίνει το Φεβρουάριο, ήταν αδύνατο να παρευρεθεί σήμερα. Στη θέση του όμως μας έστειλε το γιο του, τον Κυριάκο Αρβανίτη, ο οποίος θα παραλάβει την τιμητική πλακέτα από τον πατέρα Αντώνιο Τσουκαλά. Θα μπορούσαμε να λέγαμε για τον καπετάν Γιώργη όλη νύχτα. Εγώ έχω να σου πω, παιδί μου, να είσαι περήφανος για τον πατέρα σου. Διότι είναι άντρας τίμιος, καπετάνιος καλός και πάνω απ' όλα γνήσιος και καλός καστελούστης. Όπως σας είπε, καλησπέρα. Όπως σας είπε και ο δάσκαλος, δεν μπορούσε να είναι σήμερα εδώ ο καπετάν Γιώργης. Ως ενεργός πλοίαρχος δεν μπορούσε να είναι σήμερα εδώ, αλλά η σημερινή βραδιά και αυτή εδώ η πλακέτα είναι για εκείνον κάτι που έχει ιδιαίτερη αξία. Διότι στην καριέρα του έχει τιμηθεί πάρα πολλές φορές για την προσφορά του στην ναυτιλία, αλλά όταν τον κάλεσε ο δάσκαλος και του είπε ότι θα σου δώσουμε μια πλακέτα στην κοπή της πίτας μας, με πήρε τηλέφωνο και η πρώτη του κουβέντα ήταν
Κυριάκο, με βραβεύει η γειτονιά μου. Αυτό ήταν που είχε μεγαλύτερη αξία για εκείνη. Τα αγωνικά χρόνια είναι κάτι το οποίο από τις ιστορίες που έχω ακούσει και εγώ ανεπανάληπτα. Αλλά από εκεί και πέρα θέλω να εκφράσω, να πω τα ευχαριστώ του, να εκφράσω την ευγνωμοσύνη που νιώθει για αυτή τη τιμή που του κάνετε σήμερα και να ευχηθώ να έχετε όλοι καλή χρονιά με υγεία και πρόοδο σε εσάς και τους αγαπημένους σας και πάντα με την ευλογία της Αγίας Παρασκευής. Ευχαριστώ πάρα πολύ.